Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 1 Δεκεμβρίου 2024. Χριστιανάρης δηλαδή, λεγόταν ο μήνας αυτός στον Πόντο και όπως καταλαβαίνετε πήρε το όνομά του από τα Χριστούγεννα. Χριστιανάρης ή Χριστουγεννάρης. Εύχομαι σε όλους έναν καλό μήνα. Δύσκολα μπήκε ο μήνας, ιδιαίτερα με αυτά που συμβαίνουν στη Συρία. Πριν αναφερθούμε σε αυτά, θα ήθελα να πω δύο λόγια για το μετρό που εγκαινιάστηκε στη Θεσσαλονίκη. Καταρχάς, θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο το γεγονός ότι τέτοια έργα γίνονται από το κεντρικό κράτος. Στη γειτονική χώρα, για παράδειγμα στην Τουρκία, τα έργα αυτά γίνονται από τους μητροπολιτικούς δήμους. Δεν μπορεί η Θεσσαλονίκη, που είναι η βασίλισσα των Βαλκανίων, να κρέμεται από τις υπογραφές κάποιων ανθρώπων εδώ στην Αθήνα. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό, όχι μόνο για τη Θεσσαλονίκη, για όλη την Ελλάδα. Να απελευθερωθεί από τα δεσμά του Αθηναϊκού κράτους, και το λέω με συνείδηση, του Αθηναϊκού κράτους. Τώρα εκεί υπήρχε μια αντίφαση. Πριν από μια εβδομάδα, 10 μέρες, πέθανε ο Μπουτάρης. Πήγε σύσσωμος ο Πρωθυπουργός και όλοι όσοι ήταν μαζί του πήγαν μαζί εκεί για να αποχαιρετήσουν τον θανόντα. Μετά από 10 μέρες πήγαν πάνω και χειροκροτούσαν το μετρό. Αυτή είναι τεράστια επιτυχία. Ποιος την εμπόδιζε 10 χρόνια τουλάχιστον την ολοκλήρωση αυτού του μετρό? Αυτός τον οποίο χαιρέτησα προχθές. Δεν υπάρχει μια αντίφαση εδώ πέρα? Πώς τιμάς έναν άνθρωπο ο οποίος εμπόδισε ένα έργο το οποίο έρχεται μετά μια εβδομάδα και μας έδωσε ότι είναι κορυφαίο? Αυτό το ανέφερα, εγώ σας είπα τιμώ τους νεκρούς όποιος και να είναι, αλλά τα ανέφερα για να δείτε την αντίφαση, όχι την αντίφαση, ότι ο πολιτικός κόσμος στην Ελλάδα είναι στον κόσμο του, στην κυριολεξία. Χωρίς πηξίδα, χωρίς εθνικό όραμα, χωρίς σχέδιο, ό,τι του φανεί του λολοστεφανεί. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται. Ακούστε, μιλήσαμε χθες για τον Εθνικό Όρκο και είπαμε τα ελάχιστα που μπορούμε να πούμε, ότι ο Εθνικός Όρκος τον Ιανουάριο του 1920 έδωσαν τον όρκο οι βουλευτές της Βουλής, της Οθωμανικής Βουλής, και στη συνέχεια σταμάτησε να λειτουργεί η Βουλή αυτή. Για να λειτουργεί πέρασε πλέον η εξουσία στην τουρκική εθνοσυνέλευση στην Άγκυρα, από την Κωνσταντινούπολη στην Άγκυρα. Αυτοί λοιπόν έδωσαν τον Εθνικό Όρκο, αποτελείται από 6 άρθρα, τα έχω τα άρθρα, σε άλλη εκπομπή θα τα αναλύσουμε γιατί χρειάζονται ανάλυση, και ήταν η παρακαταθήκη που άφηναν στους επόμενους να φτιάξουν ένα κράτος που θα λειτουργεί με βάση αυτό το πλαίσιο των 6 άρθρων. Εκεί αναφέρεται και η Δυτική Θράκη, ότι ο λαός της Δυτικής Θράκης θα αποφασίσει με δημοψήφισμα με ποιον θέλει να είναι, αν θα είναι με την Ελλάδα ή με την Τουρκία, και κρατήστε το και αυτό, να το έχουμε κατά νου. Και υπήρχε και ένας χάρτης προσαρτημένος με τα σύνορα που θα έπρεπε να καταλαμβάνει το τουρκικό κράτος. Στα σύνορα αυτά συμπεριλαμβάνεται το Κερκούκ, όπου η Τουρκία έχει μία μειονότητα Τουρκομάνων και έναν κανονικό στρατό που είναι πάνω από 15.000. Κανονικό στρατός όμως, η μύτη είναι εκεί, η διοίκηση Ορθοδόξου ειδικού πολέμου των καταδρομών είναι εκεί, τους εκπαιδεύει, κανονικό στρατός όταν έρθει η ώρα. Στη Μοσούλη έχουν μια ταξιαρχία, είπαμε, στην Μπασίκα, και υπάρχει Κερκούκ, Μοσούλη, Χαλέπι, από χθες στα χέρια των τρομοκρατών που υποστηρίζονται και εξοπλίζονται και καθοδηγούνται από την Τουρκία. Η Κύπρος, το 37% έχει η Τουρκία, και τα νησιά του Αιγαίου, η γαλάζια πατρίδα δηλαδή, και η Θράκη, που ο Τούρκος με θράσος οφιντάν, ενώ οι ίδιοι έκαναν εθνοκάθαρση στους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, επειδή κανένας δεν τους μιλάει γι' αυτό, κανείς δεν τους φέρνει σε κατάσταση απολογίας, γιατί κάποιος που καλείται να απολογηθεί για ένα έγκλημα που έκανε δεν μπορεί να μιλάει μετά για την Δυτική Θράκη. Οι δικοί μας είναι αγκαλιές και φιλιά και υποκλήσεις. Άρα έχει αρχίσει λοιπόν αυτή η διαδικασία, και εδώ υπάρχει ένα θέμα
στην Λευκοσία και στην Αθήνα αντιλαμβάνονται σε τι φάση έχει μπει η Τουρκία? Αν αντιλαμβάνονται, τότε θα πρέπει να κάνουν μια άλλη στρατηγική. Αυτός ο διάλογος και η προσέγγιση δεν είναι μέτρο αποτροπής, είναι κατευνασμός, είναι η επιτομή του κατευνασμού. Και ο κατευνασμός που οδηγεί? Ο κατευνασμός οδηγεί σε Μουσολίνι, σε Κεμάλ και σε Χίτλερ. Ποιος είναι ο νέος Χίτλερ? Άμα το κόψετε και το μουστακάκι λίγο, θα δείτε ποιος είναι ο νέος Χίτλερ. Είναι ο Ερντογάν. Αυτός έρχεται τώρα για να πραγματοποιήσει τον εθνικό όρκο, εκτός των άλλων και για έναν λόγο πολιτικό παύλα ιδεολογικό. Ο Ερντογάν δεν έχει πολιτικούς και ιδεολογικούς αντιπάλους ζώντες, εν ζωή πολιτικούς. Ο πολιτικός αντίπαλος είναι ο Μουσταφά Κεμάλ. Και επειδή ο Μουσταφά Κεμάλ δεν ακολούθησε πιστά τον εθνικό όρκο, γι' αυτό η Τουρκία είναι μικρότερη από την παρακαταθήκη του εθνικού όρκου, έρχεται αυτός να τον ολοκληρώσει για να πει κάποια στιγμή, χωρίς να στραφεί ευθέως εναντίον του, εγώ υλοποίησα τον εθνικό όρκο. Αυτό έχει απασχολήσει κανένα στο Υπουργείο Εξωτερικών. Και δεν το λέω μειωτικά, δεν μπορεί να τα ξέρουν όλοι όλα. Μήπως θα πρέπει να καθίσουν να μελετήσουν εθνικός όρκος? Ποια είναι η νέα στρατηγική της Τουρκίας? Τώρα θα τη δούμε. Και μήπως τελικά με την πολιτική που ακολουθούμε, το κατευνασμό, μήπως στην ουσία παίζουμε το παιχνίδι της Τουρκίας χωρίς να το καταλαβαίνουμε? Επαναλαμβάνω, δεν προσάπτω σε κανέναν απολύτως τίποτα, όμως δεν είμαι σίγουρος ότι γνωρίζουν. Μήπως η άγνοια τους οδηγεί σε λανθασμένες επιλογές, οι οποίες λανθασμένες επιλογές θα έχουν και βαρύ τίμημα για την Ελλάδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Συρία. Όταν κάναμε χθες την εκπομπή, ήταν 6-7 η ώρα, ακόμα δεν είχαν αποκαλυφθεί αυτά που θα πούμε τώρα. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από το ιστορικό για να φτάσουμε στα σοβαρά. Το ιστορικό έχει ως εξής. Στην Συρία υπάρχουν βασικά δύο δυνάμεις οι οποίες αποτελούν το στήριγμα του Άσαντ. Η μία είναι η Ρωσία και η άλλη είναι το Ιράν. Η Ρωσία πήρε ως αντάλλαγμα την αεροπορική βάση του Χμεϊμίν στο Διεθνές Αεροδρόμιο της Λατάκιας. Το επισκέφτηκα, έχω πάει στο Διεθνές Αεροδρόμιο αυτό και μάλιστα λέει για 50 χρόνια. Κανονική συμφωνία. Επίσης υπάρχει και μια συμφωνία για ναυτική βάση στην Ταρτούς. Άρα η Ρωσία, στηρίζοντας τον Άσαντ, είτε σε επιχειρησιακό επίπεδο, εννοώ στο έδαφος και στον αέρα στη Συρία, εναντίον του Ισλαμικού κράτους και των τρομοκρατών τζιχαντιστών, είτε σε πολιτικό διεθνές επίπεδο στη Συμβούλιο Ασφαλείας, πήραν ως αντάλλαγμα αυτές τις δύο βάσεις, και οι δύο είναι βάσεις μόνιμου χαρακτήρα, 50 χρόνια είναι μισός αιώνας, που δίνουν τη δυνατότητα στη Ρωσία να έχει γεωπολιτικό αποτύπωμα στην Ανατολική Μεσόγειο. Είναι σημαντικό ζήτημα αυτό. Από την πλευρά της το Ιράν, από την πλευρά του το Ιράν, στήριξε τον Άσαντ στα δύσκολα. Πιο πολύ η Ρωσία στήριξε τον Άσαντ εναντίον του Ισλαμικού κράτους και των τζιχαντιστών στον αέρα με αεροπορικές επιθέσεις. Στο έδαφος περισσότερο βοήθησε το Ιράν, είτε με τους φρουρούς της Επανάστασης, τους Αλ-Κουτς, δηλαδή αυτό το ειδικό τμήμα, είτε με πολιτοφύλακες Αφγανοί, οι οποίοι είναι ιρανικής καταγωγής, που έχουν καταφύγει στο Ιράν και εκεί με κάποια και με μισθό και με εξασφάλιση των οικογενειών τους, είναι καλοί πολεμιστές, τους έχουν στείλει εκεί. Αυτή λοιπόν η κατάσταση, η παρουσία των Ιρανών εκεί και των Ρώσων στη Συρία ενοχλεί τις ΗΠΑ η παρουσία της Ρωσίας βασικά, το Ισραήλ η παρουσία του Ιράν.
Γιατί ενοχλεί η παρουσία του Ιράν? Διότι οι ακτές του Λιβάνου και οτιδήποτε προσεγγίζει πλοίο το Λίβανο, το Ισραήλ έχει τη δυνατότητα να το ελέγχει. Άρα ο μοναδικός τρόπος για να πηγαίνουν οπλικά συστήματα στο Λίβανο και άρα στη Χεσμολάχ του Λιβάνου είναι διαξηράς. Όταν λέμε διαξηράς, ο Λίβανος δεν συνορεύει με άλλες χώρες, με το Ισραήλ και τη Συρία. Άρα μέσω της Συρίας. Άρα όταν έχει παρουσία στο έδαφος με δεκάδες χιλιάδες είτε πολιτοφύλακες είτε Αλκούντς Ιρανούς, αυτοί είναι που εξασφαλίζουν τη μεταφορά μέσω του Σιητικού διαδρόμου Τεχεράνη, Βαγδάτη, Δαμασκό, την μεταφορά οπλικών συστημάτων στον Λίβανο. Εδώ λοιπόν αυτές οι δύο δυνάμεις, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είπαμε ότι ενοχλούνται από τη βάση, την ναυτική βάση της Ταρτούς και την αεροπορική βάση του Χμεϊμίν, γεωπολιτικό αποτύπωμα και παρουσία της Ρωσίας εκεί. Το Ισραήλ ενοχλείται από την ενίσχυση της Χεσμολάχ μέσω της Συρίας, και μια ενίσχυση η οποία οδήγησε σε μια ήττα στην ουσία το Ισραήλ. Η εκεχηρία που υπέγραψαν την Τετάρτη είναι μια ήττα, τα έχουμε εξηγήσει αυτά. Λοιπόν, αυτές οι δύο δυνάμεις, Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ενοχλούνται, ενοχλείται όμως και η Τουρκία. Ενοχλείται η Τουρκία, εκεί είναι πιο περίπλοκα τα πράγματα, διότι στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη οι Κούρδοι έχουν κάνει ένα κράτος, ένα Ιωνί κράτος, από το 2014-2015 λειτουργεί, και έχουν και στην Ιεράπολη, στη Μέμπεντς, δυτικά του Εφράτη, μία περιοχή με πολύ μεγάλη σημασία, στρατηγική σημασία και αυτή, και έχουν και την Τελ Ριφάτ, μία περιοχή βορείως του Χαλεπίου, που φιλοξενεί τους πρόσφυγες από το Αφρίν, που το κατέλαβαν οι Τούρκοι το 18. Άρα αυτές οι τρεις χώρες, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ισραήλ και Τουρκία, ο καθένας για το δικό του λόγο ήθελαν είτε να ανατρέψουν είτε να πιέσουν τον Άσαντ. Κατά την άποψή μου, το Ισραήλ ήθελε την ανατροπή του, γιατί μέσα από την ανατροπή θα δημιουργούνταν μια χαοτική κατάσταση που στην ουσία θα απέτρεπε το Ιράν να υποστηρίζει τη Χεσμολάχ στο Λίβανο. Και γι' αυτό έγινε ένα πραξικόπημα χθες βράδυ, έγινε απόπειρα πραξικοπήματος. Ο Άσαντ ήταν στη Ρωσία και γύρισε εσπευσμένα χθες το απόγευμα. Γιατί? Διότι διαπιστώθηκε ότι ακόμα και μέσα στη Δαμασκό ορισμένοι παράγοντες της αστυνομίας, ακόμα και του στρατού, αλλά και σε άλλα μέτωπα, είχαν έλθει σε συνεννόηση μέσω ξένων δυνάμεων με τους τζιχαντιστές, τους τρομοκράτες τζιχαντιστές, που ακόμα οι Αμερικανοί, οι Ισραηλοί τους λένε οι αντιφρονούντες και αντιπολίτευση και τέτοια, φοβούνται να τους πούν τρομοκράτες, ενώ οι ίδιοι τους έχουν χαρακτηρίσει. Για τις ΗΠΑ οι Χαγιάρ Ταχρήρ Αλ-Σαμ είναι τρομοκράτες. Άρα εκεί έγινε μια συνεννόηση και έτσι εξηγείται η ταχεία προέλαση των τρομοκρατών, είτε στην κατάληψη του Χαλεπίου, είτε νότια έφτασαν κοντά στην Χάμα. Τώρα, ενώ λοιπόν έχουμε πολύ μεγάλες εκτάσεις, έχουν καταλάβει οι τζιχαντιστές, έχουμε τον στρατό, τον τακτικό στρατό του Άσαντ να έχει αποφασίσει να ανασυγκροτήσει τις δυνάμεις για να ξεκινήσει την αντεπίθεσή του. Ήδη βρίσκεται ο αρχηγός του ΓΕΘΑ στην πόλη Χάμα για να ξεκινήσει την αντεπίθεση και να αποθεί τους τζιχαντιστές. Έχουμε δήλωση των Εμιράτων ισχυρής στήριξης των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων στον Άσαντ. Είναι κέρια σημασίας η δήλωση αυτή στήριξης. Έχουμε στήριξη των 22 χωρών του Αραβικού Συνδέσμου στον Άσαντ. Έχουμε μια
χλιαρή στήριξη από την Ιορδανία. Το Ιράκ φέρεται να στηρίζει και αυτό ο Σουντάνι τον Άσαντ. Κατά τα άλλα έχουμε διάφορες κινήσεις. Βρίσκεται τώρα που μιλάμε, έχει προσγειωθεί στη Δαμασκό ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Αράγτζη. Ασφαλώς και το Ιράν στηρίζει, θα δούμε μετά τις δηλώσεις. Έχουμε στήριξη του Λαυρόφ, εκεί δεν ξέρουμε πώς ακριβώς είναι η στήριξη. Η Τουρκία φέρεται να αρνείται εμπλοκή στην κατάληψη του Χαλεπίου. Τώρα όλοι γνωρίζουν ότι όλο αυτό το παιχνίδι, ειδικά βόρεια στο Χαλέπι, είναι 100% της Τουρκίας. Η απόπειρα πραξικοπήματος είναι του διδήμου ΗΠΑ, κυρίως στο Ισραήλ. Αυτή είναι εκτίμηση, δεν στηρίζουμε σε πληροφορίες, έτσι. Η Τουρκία λέει αρνείται ότι έχει εμπλοκή. Πάντως ο Αράγτζη αύριο Δευτέρα πηγαίνει στην Άγκυρα για συνάντηση με το Φιντάν. Είχαμε τηλεφωνική επικοινωνία του Λαυρόφ και με τον Αράγτζη, τον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, και με το Φιντάν για το θέμα φυσικά της Συρίας, και μία αντιπροσωπεία του Άσαντ φέρεται να έχει μεταβεί αεροπορικό στην Ατάλια για συζητήσεις με τους Τούρκους. Εδώ θα ήθελα να συγκρατήσουμε το εξής, ότι ο Ερντογάν τους τελευταίους μήνες έκανε το παν για να συναντηθεί με τον Άσαντ. Το παν. Έβαζε τον Πούτιν, έκανε ο ίδιος δηλώσεις και ο Άσαντ έλεγε βεβαίως να αποσυρθούν τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής από τη χώρα μου και μετά να συναντηθούμε. Φυσικά ο Ερντογάν δεν πρόκειται να το κάνει αυτό και τώρα φαίνεται ότι πέτυχε να έρθει σε τέτοια κατάσταση ο Άσαντ αδυναμίας που έστειλε αντιπροσωπεία στην Ατάλια. Λοιπόν, αυτό είναι το γενικό πλαίσιο. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί. Κατά την άποψή μου την έχει σκαμπουλάρει, να πω μια λαϊκή λέξη, ο Άσαντ. Θα παραμείνει ασφαλώς εξαιρετικά αποδυναμωμένος. Εκεί υπάρχει και η ελληνική πτυχή της υπόθεσης. Υπάρχουν οι Ελληνοορθόδοξοι. Το Πατριαρχείο Αντιοχίας είναι ελληνοορθόδοξο. Παρά τις προσπάθειες που καταβάλουν οι Ρώσοι να το αφελληνίσουν, και ο αραβικός εθνικισμός πρώτα. Από τα τέλη του 19ου αιώνα η Ρωσία έχει ανάμειξη στον αφελληνισμό του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Αυτά τα επειδή διάβασα όταν πήγα στην πόλη της Σελευκόβιλο. Είναι μια πόλη 20-25 κατοίκων που θα σας πω αμέσως για αυτήν τώρα. Πήγαμε για τα εγγένεια της, για τα θυρανίξια της Αγίας Σοφίας στην πόλη αυτή. Όταν ήταν να κάνω εκεί, μετά από πρόσκληση του Πατριαρχείου της Αντιόχειας, να παραστούμε, ο Παντελής Σαββίδης και εγώ ήμασταν, τότε κάθισα και διάβασα, ρώτησα για να δω τι είναι το Πατριαρχείο Αντιοχίας, και εκεί είδα ότι οι Ρώσοι από το τέλη του 19ου αιώνα, όταν η Ελλάδα πλέον είχε πάρει προσανατολισμό προς την Βρετανία, οι Ρώσοι προσπαθούσαν να βρουν αντίβαρο για να ελέγξουν την Ορθοδοξία, να ασκούν επιρροή της Ορθοδοξίας. Και αυτό προσπαθούν να το κάνουν και στις Αλεξανδρίας του Πατριαρχείου και στο Ιεροσολύμου, εμπροκειμένου της Αντιοχίας. Κατά κάποιο τρόπο χρησιμοποιούσαν τότε τον αραβικό εθνικισμό. Κατά κάποιο τρόπο το πέτυχαν, κατά κάποιο τρόπο. Τα τελευταία χρόνια που ο Άσαντ τους έχει ανάγκη, καταβάλουν τεράστιες προσπάθειες. Γι' αυτό και η εκκλησία, τις οποίες έγιναν τα θυρανίξια που παρέστην, τότε που έπεσε τον τρόνο και κόντεψε να μας σκοτώσει, ήταν με λεφτά των Ρώσων, του ρωσικού στρατού. Ο ρωσικός στρατός βοήθησε όταν περικύκλωσαν την πόλη, την Σελευκόβιλο ή Σελεύκια παρά το Βίλο, από το Σέλευκο τον Ικάτορα. Όταν λοιπόν λέγεται τώρα Αλ-Σουκαλάμπια, δεν μπορούσαν να την προφέρουν σε Λευκόβιλο, και αυτοί, όταν το Ισλαμικό κράτος κατέλαβε και τη Χάμα, τους πάντες, τη μόνη πόλη που δεν μπορούσαν να καταλάβουν ήταν αυτή. Γιατί οι 25.000 κάτοικοί της είχαν κάνει ένα στρατό 5.000 ανδρών και γυναικών,
οχυρώθηκαν και όσο και αν πολιόρκησαν την πόλη δεν μπορούσαν να την καταλάβουν μέχρι την απελευθέρωση όλης της περιοχής. Και όταν πήγα εκεί είδα τους άνδρες και τις γυναίκες που συμμετείχαν στην άμυνα της πόλης ήταν παρασημοφορημένοι. Καταρχάς είναι αυτοί, οι περισσότεροι έχουν και συνείδηση ότι είναι Έλληνες, αραβόφωνοι, λένε ότι εμείς είμαστε ελληνορθόδοξοι και τα πρόσωπά τους ξανθοί, είναι σαν εμάς. Άμα κλείσεις τα αυτιά σου λες βλέπεις μια πόλη επαρχιακή της Ελλάδας. Αυτοί λοιπόν την πόλη πάλι την έχουν περικυκλώσει και πάλι αμήνονται οι άνθρωποι αυτοί. Μόνοι τους έτσι πάλι αμήνονται, εννοώ προχθές και σήμερα. Λοιπόν, έτσι έχει η κατάσταση. Είχαμε και κάποιες κινήσεις και μέσα στη Δαμασκό και στην Τερά που είναι η Δρούζη, που σημαίνει κάποιος εξωτερικός δάχτυλος δημιούργησε αυτή την κατάσταση. Αφού τη σκαμπουλάρισε λοιπόν ο Άσαντ, θα δούμε, αποδυναμωμένος πλέον, γι' αυτό έστειλε αντιπροσωπεία στην Ατάλια, θα δούμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα του και κατά πόσο θα μπορέσει να κρατήσει τη θέση του. Να δούμε τι δήλωσαν οι ΗΠΑ, γιατί χρεώνουν την απόπειρα πραξικοπήματος και ό,τι συμβαίνει στο Χαλέπι το χρεώνουν στους Αμερικανούς. Κοιτάξτε, γι' αυτό αναγκάστηκαν να κάνουν και τη δήλωση. Ακούστε τι λένε. Ο Λευκός Οίκος απέδωσε την κατάληψη του μεγαλύτερου μέρους του Χαλεπιού, μιας στρατηγικής σημασίας πόλης στη Συρία, όλο το Χαλέπι σχεδόν, εκτός από την κουρδική συνοικία, την Σεϊχ Μαξούντ. Είναι περίπου 20-25 κάτοικοι εκεί και στην περιφέρεια είναι άλλοι τόσοι. Εκεί είναι οι Κούρδοι, έχουν τις δικές τους δυνάμεις. Λοιπόν, ο Λευκός Οίκος απέδωσε την κατάληψη του μεγαλύτερου μέρους του Χαλεπιού, μια στρατηγική σημασίας πόλη στη Συρία, από τζιχαντιστές και αντάρτες που έχουν συμμαχίσει μαζί τους, εν μέρει στην εξάρτηση του καθεστώτος Άσαντ από τη Ρωσία και το Ιράν. Ο Σον Σαβέτ, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, δήλωσε: «Η μόνιμη άρνηση του καθεστώτος Άσαντ να προχωρήσει στην πολιτική διαδικασία που είχε προταθεί με την απόφαση 2254 του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ το 2015, καθώς και η εξάρτησή του από τη Ρωσία και το Ιράν, δημιούργησαν τις προϋποθέσεις για τα γεγονότα που εκτιλήσονται μεταξύ τους της κατάρρευσης των γραμμών του καθεστώτος Άσαντ στη βορειοδυτική Συρία». Η απόφαση 2254 έλεγε ότι θα πρέπει να προχωρήσει σε ένα καινούργιο σύνταγμα, μεταξύ άλλων ο Άσαντ να εγκρίνει ένα καινούργιο σύνταγμα σε συνεννόηση με τις αντιπολιτευόμενες δυνάμεις και στην ουσία να αναγνωρίσει και αυτονομία στους Κούρδους. Αργεί να το κάνει και λέει άρα για δύο αιτίες. Πρώτον, δεν προχώρησε στον εκδημοκρατισμό της χώρας, και ο δεύτερος, επειδή έχει εξάρτηση από τη Ρωσία και το Ιράν. Αυτό είναι σχεδόν ομολογία ενοχής, κατά την άποψή μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι άλλο είχαμε για το θέμα. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών συζήτησε τηλεφωνικά με τον Πρωθυπουργό και Υπουργό Εξωτερικών του Κατάρ, Σεΐχη Μοχάμεντ Μπιν Αμπτουραχμάν Αλ Θάνι. Ποιος είναι αυτός? Αυτός έχουν παλιούς δεσμούς. Όλα τα χρήματα για την επιχείρηση καταστροφής του κράτους που λέγεται Συρία τα έδωσε το Κατάρ, χρηματοδότησε δηλαδή την λεγόμενη αντιπολίτευση και τη χρηματοδότησε μέσω της Τουρκίας. Εκεί οικονόμησαν δισεκατομμύρια πολλοί. Τα όπλα, ο Φιντάν ήταν αυτός που ξεφόρτωνε τα φορτία τα όπλα από την Βοσνία, από τη Σλοβενία, από την Κροατία, από τις χώρες πρώην Σοβιετικής Ένωσης και τα ξεφόρτωνα στην Τουρκία και μετά τα περνούσαν μέσα στη Συρία. Τώρα λοιπόν τα παλιά φιλαράκια τηλεφωνήθηκαν, σου λέει τι θα κάνουμε τώρα στην καινούργια φάση. Επίσης μίλησε με τον Σεργέη Λαυρόφ, όπως είπαμε. Ο Λαυρόφ μίλησε και με τον Αραγζή. Πάμε τώρα. Ο Φιντάν δήλωσε, μιλώντας σε βουλευτές από τη Δυτική και Νότια Τουρκία σε κλειστή διάσκεψη, ότι η Άγκυρα δεν εμπλέκεται στις συγκρούσεις στο Χαλέπι, και γέλασαν και οι πέτρες. Διαβεβαίωσε ότι θα ληφθούν τα απαραίτητα μέτρα κατά της πιθανότητας ενός νέου προσφυγικού κύματος και ότι η Τουρκία δεν πρόκειται να ενεργήσει με τρόπο που θα προκαλέσει προσφυγικό ρεύμα. Ο ίδιος υποστήριξε επίσης ότι οι ΗΠΑ διέκοπταν την υποστήριξή τους
ότι αν οι Ηνωμένες Πολιτείες, προσέξτε τώρα το παιχνίδι όλο, αν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής διέκοπταν την υποστήριξή τους προς τις κουρδικές δυνάμεις, αυτές θα έπαβαν να υφίστανται εντός 3-24 ώρων. Ο Ερντογάν στη διάρκεια της συνάντησης, κλειστή για τον τύπο όπως είπαμε, στον τύπο, είπε ότι η Τουρκία δεν θα επιτρέψει ποτέ στην τρομοκρατική δομή, εννοεί τους Κούρδους δημοκράτες, ο αρχιτρομοκράτης, να μετατραπεί σε κράτος και ότι αυτή η αποφασιστικότητα της Τουρκίας είναι γνωστή σε όλους τους συνομιλητές της, εννοεί τους Αμερικανούς. Τώρα, είπε επίσης, σε αυτήν τη γεωγραφία, πέραν της υπάρχουσας κατάστασης, δεν είναι δυνατή μία νέα οντότητα ή μία νέα διαδικασία δημιουργίας κράτους. Κοιτάξτε το Βόρειο Ιράκ, όπου από το 2005 έχει αναγνωριστεί και de jure η αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν, υπάρχει ένα αυτόνομο κράτος. Λέει λοιπόν, κοιτάξτε το Βόρειο Ιράκ, υπάρχουν εκεί ομοσπονδίες, αυτονομίες, τοπικές οργανώσεις, αλλά δεν μπόρεσαν να γίνουν τίποτα. Αυτά ελπίζω να τα ακούει ο Μπαρζανή που τον καθιβρίζει τώρα. Απότερος στόχος μας είναι να διασφαλίσουμε την εδαφική ακεραιότητα της Τουρκίας. Η Τουρκία είναι προστάτης και των Κούρδων στην άλλη πλευρά των συνόρων. Καταστρέφοντας τις δημοκρατικές τους δομές, γίνεσαι προστάτης και επιβάλλοντας την τουρκική δικτατορία, γίνεσαι προστάτης. Τώρα, ο Άσαντ έκανε δήλωση χθες. Η Συρία συνεχίζει να υπερασπίζεται τη σταθερότητα και την εδαφική της ακεραιότητα ενάντια σε όλους τους τρομοκράτες και τους υποστηρικτές τους και είναι σε θέση με τη βοήθεια των συμμάχων και των φίλων της να τους νικήσει και να τους εξαλείψει ανεξάρτητα από την ένταση των επιθέσεών τους. Αυτά τα είπε σε τηλεφωνική συνομιλία που είχε με τον πρόεδρο των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων σύμφωνα με ανακοίνωση της Συριακής Προεδρίας. Αυτή τη στιγμή τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα είναι από τους πιο ισχυρούς παράγοντες στην Αραβική Χερσόνησο, στον Περσικό κόλπο αλλά και στην Βόρεια Ανατολική Αφρική, από τους πιο σημαντικούς παράγοντες, με πανίσχυρη πολεμική αεροπορία, καλές ένοπλες δυνάμεις, ισχυρή διπλωματία, ισχυρές υπηρεσίες πληροφοριών, από τις πιο σημαντικές δυνάμεις. Η στήριξη κατά την άποψή μου των Εμιράτων είναι πιο σημαντική από τη στήριξη της Τεχεράνης και της Μόσχας, γιατί αυτή η στήριξη δεν έχει και δεν ζητάει και αντιπαροχή. Είναι και πιο καθαρή και δεν προκαλεί. Πάμε να δούμε τώρα η Συρία τι κάνει. Η Συρία προσπαθεί να βοηθήσει τον Άσαντ με αεροπορικές επιθέσεις. Αεροπορικές επιθέσεις που γίνονται από την πολεμική αεροπορία και της Ρωσίας, από τη βάση Χμεϊμίν, αλλά και της Συρίας. Χτυπούν κυρίως θέσεις της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ στο Ιδλίβ, χτυπούν δηλαδή τα διοικητικά κέντρα για να πλήξουν τη διοίκηση, να ασκήσουν και πίεση, χτυπούν και θέσεις κοντά στο Χαλέπι, χτυπούν και θέσεις στην περιοχή Τελ Ριφάτ, όπου ήδη οι δυνάμεις που κατευθύνονται από την Τουρκία των τρομοκρατών έχουν καταλάβει ένα μέρος της περιοχής που είχαν οι κουρδικές δυνάμεις και φιλοξενούσαν τους πρόσφυγες από το Αφρίν και έχουν φτάσει κοντά στην πόλη Τελ Ριφάτ. Εκεί λοιπόν οι Ρώσοι έριξαν μερικές ντουφεκές με τα αεροπλάνα, βομβάρδισαν από ό,τι είδα, ζήτησαν οι Κούρδοι βοήθεια από τους Αμερικανούς και οι Αμερικανοί αρνήθηκαν. Έτσι, για να βγάζουμε τα συμπεράσματά μας. Τώρα, η Ρωσία ανέφερε ότι οι αεροπορικές επιθέσεις είχαν στόχο συγκεντρώσεις, διοικητικά κέντρα, αποθήκες και θέσεις πυροβολικού των ανταρτών στο Χαλέπι και στο Ιντλίμπ. Η Μόσχα ισχυρίστηκε ότι περίπου 300 αντάρτες τρομοκράτες σκοτώθηκαν στις επιθέσεις. Είπαμε ότι οι Κούρδοι διατηρούν την συνοικία τους στην Σεϊχ Μαξούντ, αλλά και άλλες περιοχές και την Τελ Ριφάτ. Είπαμε ένα μέρος το πήραν οι τουρκοπροσκυνημένοι εκεί πέρα. Τώρα, η κατάσταση είπαμε ότι είναι ιδιαίτερα κρίσιμη. Έχει ξεσπάσει ένας διπλωματικός πυρετός, Τουρκία, Ρωσία, Ιράν, Κατάρ, Ιράκ, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Άσαντ. Το Ιράν, στενός σύμμαχος της Συρίας, στηρίζει στεναρά το στρατό και την κυβέρνηση της χώρας, είπε ο Αράγτζη σε δήλωσή του. Στηρίζουμε σταθερά το στρατό και την κυβέρνηση της Συρίας. Ο Συριακός στρατός θα νικήσει και πάλι αυτές τις τρομοκρατικές οργανώσεις όπως έκανε και στο παρελθόν. Δήλωση πριν αναχωρήσει από την Τεχεράνη για τη Δαμασκό.
Είπαμε ότι η Τουρκία αρνείται. Ο Φιντάν μίλησε εκτός των άλλων και με τον Ατζίμ Μικάτη, πρωθυπουργό του Λιβάνου. Η Βαγδάτη τόνισε ότι η ασφάλεια και η σταθερότητα της Συρίας συνδέονται άρρηκτα με την κατάσταση και την ασφάλεια του Ιράκ. Η Γαλλία κάλεσε όλα τα μέρη να εγγυηθούν την προστασία του αμάχου πληθυσμού στο Χαλέπι. Τουρκικά και Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, προσέξτε, ταυτόσιμες ειδήσεις, έκαναν λόγο χθες για πιθανή απόπειρα πραξικοπήματος κατά του Άσαντ και ότι έγιναν κάποιες κινήσεις στην Δαμασκό. Αυτά τα ανέφερε το τουρκικό δίκτυο Turkey Today και το Jewish Press. Έχουμε τώρα και άλλες δηλώσεις από εδώ. Να δούμε λίγο τις τελευταίες ειδήσεις για το θέμα αυτό. Είχαν τηλεφωνική επικοινωνία ο Ρώσος υπέξ με τον υπέξ του Ιράν. Οι δύο αξιωματούχοι εξέφρασαν την έντονη ανησυχία τους για την επικίνδυνη κλιμάκωση της κατάστασης στη Συρία και με αυτήν την ανακοίνωση είπαν ότι οι υπουργοί συμφώνησαν στην ανάγκη εντατικοποίησης των κοινών προσπαθειών με στόχο τη σταθεροποίηση της κατάστασης στη Συρία. Στην ιρανική ανακοίνωση αναφέρεται ότι ο Αραγτζή κάλεσε για συντονισμό μεταξύ Τεχεράνης και Μόσχας για να αντιμετωπίσουν την πρόσφατη επίθεση των ανταρτών στη Βόρεια Συρία. Κατά τη διάρκεια της τηλεφωνικής συνομιλίας με τον Λαυρόφ, ο Αραγτζή επέμεινε στην ανάγκη επαγρύπνησης και συντονισμού μεταξύ των δύο χωρών προκειμένου να εξουδετερωθεί αυτό το επικίνδυνο σχέδιο και να αντιμετωπιστούν οι ενέργειες τρομοκρατικών ομάδων στη Συρία και στην περιοχή, αναφέρεται σε ανακοίνωση του Ιρανικού υπέξ. Σε άλλη ανακοίνωση πάλι το Ιρανικό υπέξ καταδίκασε την επίθεση από τρομοκράτες κατά του προξενείου του Ιράν στο Χαλέπι της Συρίας. Ο γενικός πρόξενος και όλα τα μέλη του προξενείου του Ιράν στο Χαλέπι είναι καλά στην υγεία τους, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Ιρανικού υπέξ. Τώρα, αυτά σε γενικές γραμμές για το θέμα της Συρίας. Απλά έχω να πω το εξής. Ξέρετε, επειδή πήγα και είδα τους ανθρώπους, οι άνθρωποι αυτοί διψούν και για την ελληνική γλώσσα αλλά και για την παρουσία της Ελλάδας εκεί. Θεωρώ λοιπόν ότι ασχέτως και για μουσουλμάνους και για χριστιανούς δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία. Οι άνθρωποι αυτοί είναι κάτοικοι μιας χώρας που από κάθε άποψη είναι και πρέπει να είναι φιλικοί με την Ελλάδα, ιδιαίτερα όμως με αυτούς που αυτοαποκαλούνται Ελληνοορθόδοξοι. Πιστεύω ότι κάτι έπρεπε να έχει κάνει η χώρα μας. Δεν ξέρω αν έκανε κάτι, δεν πρόλαβα να δω. Θεωρώ όμως ότι κάτι θα έπρεπε να κάνει. Γιατί έχω διαβάσει ανακοινώσεις τους που λένε κάντε κάτι για μας. Ποιος θα μας προστατέψει? Είδα ότι πολλοί χριστιανοί έχουν καταφύγει στην κουρδική συνοικία, όπου εκεί τους προστατεύουν οι Κούρδοι. Αυτό έχει τον ιδιαίτερο συμβολισμό του, ας το κρατήσουμε και αυτό. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ, την Γάζα, στο Λίβανο, με τη Χεσμολάχ. Ενώ λοιπόν το Ισραήλ προσπαθεί να διαχειριστεί μια δύσκολη κατάσταση που είναι η έκδοση των ενταλμάτων σύλληψης εναντίον του Πρωθυπουργού και του πρώην Υπουργού Άμυνας, Νετανιάχου και Γκάλαντ. Έρχεται ένας πρώην αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ και πρώην Υπουργός Άμυνας και συνεργάτης του Νετανιάχου και κάνει δήλωση λέγοντας ότι το Ισραήλ κάνει εθνοκάθαρση στη Γάζα. Στην ουσία δικαιώνει το ένταλμα σύλληψης. Έγινε ένας χαμός στο Ισραήλ. Για να δούμε τι είπε ο Μωσέ Γιαλόν. Ο Ισραηλινός στρατός ηγείται μιας εθνοκάθαρσης στη λωρίδα της Γάζας, δήλωσε σήμερα ο πρώην Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ Μωσέ Γιαλόν, τονίζοντας ότι η σημερινή πολιτική ηγεσία του Ισραήλ καθοδηγείται από ακροδεξιά στοιχεία
που επιδιώκουν την επαναφορά εβραϊκών οικισμών στη λωρίδα της Γάζας. Παράλληλα προειδοποίησε ότι η κυβέρνηση του Νετανιάχου οδηγεί τη χώρα στην καταστροφή. Ο δρόμος που μας σέρνουν είναι ο δρόμος της κατοχής, της προσάρτησης και της εθνοκάθαρσης στη λωρίδα της Γάζας, είπε ο Γιαλών σε συνέντευξή του στο ιδιωτικό τηλεοπτικό δίκτυο Democrat TV. Εθνοκάθαρση στη λωρίδα της Γάζας, αυτό πιστεύετε? Ότι είμαστε στην πορεία προς αυτό? Ρώτησε η δημοσιογράφος. Γιατί στην πορεία? Ήδη γίνεται. Τι συμβαίνει εκεί? Τι συμβαίνει εκεί? Δεν υπάρχει πια η Μπέιτ Λαχία, δεν υπάρχει πια η Μπέιτ Χανουμ, είναι πόλη στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Ο στρατός επιχειρεί στην Τζαμπάλια και στην πραγματικότητα καθαρίζουν τη γη από τους Άραβες. Μετά από αυτό έγινε ένας χαμός, προκάλεσαν οι δηλώσεις αυτές σφοδρές αντιδράσεις. Ο ακροδεξιός νυν Υπουργός Εθνικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ χαρακτήρισε ντροπή του Ισραήλ αυτές τις δηλώσεις και είπε ότι το Ισραήλ είχε ένα τέτοιο πρόσωπο ως αρχηγό του στρατού και ως Υπουργό Άμυνας. Είναι ντροπή αυτό. Επίσης ο Γκιντεόν Σάαρ, νέος Υπουργός Εξωτερικών, επέκρινε και αυτός τις δηλώσεις Γιαλών. Τα ανεύθυνα σχόλια του πρώην Υπουργού Μωσέ Γιαλών είναι ανακριβή και συκοβαντούν αβάσιμα το Ισραήλ. Τον καλώ να ανακαλέσει τα σχόλιά του με ανάρτησή του στο X. Ο Μωσέ Γιαλών είναι 74 ετών, ήταν αρχηγός του Ισραηλινού στρατού από το 2002 ως το 2005, λίγο πριν τη μονομερή αποχώρηση του Ισραήλ από τη Γάζα. Προσχώρησε μετά την αποστρατεία του στο κόμμα Λικούντ του Νετανιάχου, διετέλεσε Υπουργός Άμυνας και Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, παραιτήθηκε το 2016 μετά από διαφωνίες με τον Νετανιάχου. Θεωρείται γεράκι, ήταν γεράκι στη διάρκεια της πολιτικής του σταδιοδρομίας, συμμάχισε το 2019 με το σημερινό ηγέτη της αντιπολίτευσης τον Γιαΐρ Λαπίν και το 2021 αποσύρθηκε από την πολιτική ζωή. Τώρα, ο Ιωάβ Γκάλαντ είναι εις εκ των δύο εις βάρος των οποίων έχει εκδοθεί το ένταλμα σύλληψης, διεθνές ένταλμα σύλληψης από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Ο Ιωάβ Γκάλαντ λοιπόν δεν παραιτήθηκε, τον καθάρισε ο Νετανιάχου από το Υπουργικό Συμβούλιο, τον εξεδίωξε. Αυτός θα ταξιδέψει στις ΗΠΑ σήμερα νομίζω. Εκεί έχουμε αρκετές αντιδράσεις και στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ, διότι υπάρχει το ένταλμα σύλληψης. Οι ΗΠΑ δεν είναι μέλος του δικαστήριου στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένας συμβολισμός που κάποιος τους ενοχλεί. Για να δούμε λοιπόν τι αντιδράσεις έχουμε. Επίσης υπάρχει και ο φόβος ότι αν συμβεί κάτι στο αεροπλάνο ενώ πετάει προς τις ΗΠΑ και χρειαστεί το αεροπλάνο να κατέβει σε μια ευρωπαϊκή χώρα, τότε θα υπάρχει το ενδεχόμενο της σύλληψής του. Και πώς θα το διαχειριστούμε, λέει αυτό. Είναι και αυτό ένα ζήτημα. Λοιπόν, ο πρώην Υπουργός Άμυνας λοιπόν αναμένεται να συναντηθεί με ανώτερους αξιωματούχους της κυβέρνησης Biden, δηλαδή με τον Λόιτ Όστιν, το Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν και με τον ειδικό αποσταλμένο για το Λίβανο Άμος Χοκστάιν. Υπάρχουν δύο σενάρια για αυτή την επίσκεψη. Σου λέει γιατί τον κάνησαν οι Αμερικανοί. Το πρώτο είναι αποχαιρετιστήρια μορφή του Biden προς τον Νετανιάχου. Δηλαδή θέλουν να την μπουν στον Νετανιάχου, δεχόμενοι τον Γκάλαντ, τον οποίο τον απέμπτυψε ο Νετανιάχου. Το άλλο είναι ότι οι ΗΠΑ θέλουν να έχουν πληροφορίες για το τι συμβαίνει στην περιοχή, στη Γάζα, στη Χεσμολάχ, από ένα άτομο που εμπιστεύονται. Γιατί τον εμπιστεύονται τον Γκάλαντ. Τώρα, έχουμε αντιδράσεις στην Αμερική. Το Συμβούλιο Αμερικανοϊσλαμικών Σχέσεων αντέδρασε και λέει το μόνο διεθνές ταξίδι που θα έπρεπε να κάνει ο Γκάλαντ είναι μια πτήση για τη Χάγη για να απαντήσει στις κατηγορίες που τον βαρύνουν. Αν η κυβέρνησή μας των ΗΠΑ αρνείται λανθασμένα να αποδεχθεί τη δικαιοδοσία του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου,
αν και η κυβέρνησή μας αρνείται λανθασμένα να δεχθεί την δικαιοδοσία του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου, το State Department θα πρέπει τουλάχιστον να απαγορεύσει σε αυτόν τον φυγάδα εγκληματία πολέμου να πατήσει το πόδι του σε αμερικανικό έδαφος. Τώρα, ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε χθες Σάββατο ότι διεξήγαγε αεροπορικές επιδρομές εναντίον θέσεων της Χεσμολάχ στο Λίβανο, θέτοντας υπό αμφισβήτηση την εύθραστη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός με το λιβανικό σιητικό κίνημα που τέθηκε σε εφαρμογή τα ξημερώματα της παρελθούσης Τετάρτης. Την παραμονή της έναρξης εφαρμογής της συμφωνίας, πρέπει να το πούμε αυτό, ο Νετανιάχου προειδοποίησε ότι ο στρατός θα έχει απόλυτη ελευθερία δράσης στο Λίβανο σε περίπτωση που η Χεσμολάχ παραβιάσει τους όρους της συμφωνίας και αποπειρωθεί να επανεξοπλιστεί. Γι' αυτό λοιπόν είχαμε 4 αεροπορικές επιθέσεις, αεροπορικούς βομβαρδισμούς. Η μία από αυτές έγινε στα σύνορα με τη Συρία. Τι είπαμε στην αρχή της αναφοράς για τη Συρία? Τώρα, δεν επιστρέφουν εύκολα οι 60.000 Ισραηλινοί πολίτες που εγκατέλειψαν τα σπίτια τους, γιατί φοβούνται μήπως ξαναρχίσει ο πόλεμος. Λέει, ακούω ακόμα εκρήξεις, είτε ευθύνονται για αυτές οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας του Ισραήλ, είτε οι μαχητές της Χεσμολάχ, δεν μπορώ να επιστρέψω, τόνισε η Ραχίλ Ρεβάς, κάτοικος της Κυριάτ Σιμώνα, λέγοντας ότι απλώς πέρναγε από την πόλη, την οποία είχε εγκαταλείψει εδώ και καιρό εξαιτίας των εχθροπραξιών. Είχαμε επίσης επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού και στη λωρίδα της Γάζας. Εκεί υπάρχει ανθρωπιστική κρίση. Στην πόλη Χαν Ιουνίς, στην νότια λωρίδα της Γάζας, είχαμε μία επίθεση του Ισραηλινού στρατού, κατά τη διάρκεια της οποίας σκοτώθηκαν 3 μέλη μη κυβερνητικής οργάνωσης αμερικανικής, της World Central Kitchen, η οποία είπε ότι σταματάω τη δράση μου. Είχαν ξανασκοτωθεί μέλη της και ξανασταμάτησαν. Είναι από τις σημαντικότερες οργανώσεις που παρέχουν ανθρωπιστική βοήθεια στην περιοχή. Τώρα επίσης, το είπαμε και χθες, άλλη φορά δεν θα το ξαναπούμε γιατί μου φαίνεται ότι λέμε ότι οι Χούθι, είπαμε ότι οι Χούθι τώρα τελευταία δεν βαράνε. Χτύπησαν σήμερα με έναν βαλιστικό πύραυλο, ο οποίος εκτόξευσαν ένα πύραυλο, λοιπόν, βαλιστικό πύραυλο, έπεσε στο κεντρικό Ισραήλ. Οι ίδιοι λένε ότι χτύπησε έναν σημαντικό στόχο. Από το Ισραήλ δεν είδα τίποτα. Λοιπόν, αυτά έχουμε για το Ισραήλ. Να πάμε στις ΗΠΑ, να δούμε εκεί τι γίνεται. Εκεί συνεχίζει ο Τραμπ τους διορισμούς. Διόρισε τον συμπέθερό του, τον πατέρα του γαμπρού του, τον Κουσνέρ, πρέσβη, είναι δισεκατομμυρίουχος και αυτός, πρέσβη των ΗΠΑ στο Παρίσι. Εδώ να διευκρινίσουμε το εξής. Ασφαλώς και έχει διπλωματικό σώμα, έχουν οι ΗΠΑ, σε πολλές πρωτεύουσες χωρών τοποθετούν προσωπικότητες, πρέσβεις εκπροσωπικότητων, είτε επιχειρηματίες, είτε νομικούς, οι οποίοι εκπροσωπούν μεν τις ΗΠΑ, όμως την πολιτική δουλειά και την κατεύθυνση, αν θέλετε, των πρέσβεων αυτών την έχουν στα χέρια τους οι διπλωμάτες που υπηρετούν στις πρεσβείες. Τώρα, έκανε έναν διορισμό ο οποίος συζητείται στις ΗΠΑ, έβαλε τον Γκρίς Πατέλ επικεφαλής στο FBI, ο οποίος έχει γράψει και βιβλίο και είναι κατά του βαθέως κράτους. Και ο Τραμπ είναι κατά του βαθέως κράτους. Ο Τραμπ θεωρεί ότι οι περισσότερες ενέργειες που έγιναν εναντίον έγιναν από το βαθύ αμερικανικό κράτος. Τι είναι το βαθύ κράτος? Οι μυστικές υπηρεσίες δηλαδή, και το FBI, και κάνει εντύπωση που τον έβαλε στο βαθύ κράτος έναν άνθρωπο ο οποίος είναι εναντίον του βαθύ κράτους. Για να δούμε μερικά λόγια για αυτό το θέμα. Τον Γκάς Πατέλ, στον οποίο είχε αναθέσει διάφορες θέσεις ευθύνες στη διάρκεια της πρώτης θητείας του και είναι γνωστός ιδίως για τις απόψεις του περί του υποτιθέμενου βαθέως κράτους, τον είπα, όχι υποτιθέμενο, υπάρχει βαθύ κράτος παντού.
ονόμασε χθες ως επόμενο επικεφαλής της Ομοσπονδιακής Αστυνομίας του FBI ο Τραμπ. Έγραψε στο Truth Social: ο Κας είναι λαμπρός νομικός, ερευνητής και μαχητής. Υπέρ της πολιτικής πρώτα η Αμερική, που πέρασε όλη του την καριέρα καταγγέλλοντας τη διαφθορά, υπερασπιζόμενος τη δικαιοσύνη και προστατεύοντας τον αμερικανικό λαό. Και λέει: ο Κας έκανε απίστευτη δουλειά στη διάρκεια της πρώτης θητείας μου, είπε ο Τραμπ. Και πρόσθεσε ότι θα το αναθέσει να βάλει τέλος στη μεγεθυνόμενη επιδημία εγκληματικότητας στην Αμερική, να εξαρθρώσει τις εγκληματικές συμμορίες και να τερματίσει τη σατανική μάστιγα της εμπορίας ανθρώπων, το μεταναστευτικό εννοεί, και της διακίνησης ουσιών μέσω των συνόρων. Υπάρχει ένα θέμα με τις ουσίες αυτές, ειδικά με μία ουσία που χάνουν τη ζωή τους κάθε χρόνο, από το Μεξικό τη φέρνουν 70.000 άνθρωποι. Ο Πατέλη έχει καλέσει στο παρελθόν να γίνει εκαθάριση στο FBI, να εκδιωχθεί οποιοσδήποτε εργαζόμενος αρνείται να υποστηρίξει την ατζέντα του Τραμπ. Για να δούμε. Να δούμε τι θα γίνει. Τώρα, ο Τραμπ άρχισε τώρα να ξυφουλκεί εναντίον των BRICS. Προσέξτε τι ακριβώς είπε για το νόμισμα που θέλουν να κάνουν οι BRICS και πώς θέλει να προστατεύσει την ισχύ και το κύρος του δολαρίου. Απαιτούμε μία δέσμευση από αυτές τις χώρες να μην δημιουργήσουν ένα νέο νόμισμα BRICS, ούτε να υποστηρίξουν οποιοδήποτε άλλο νόμισμα που θα αντικαθιστά το πανίσχυρο αμερικανικό δολάριο, αλλιώς θα αντιμετωπίζουν δασμούς 100% και να αναμένουν να ξεχάσουν τις πωλήσεις στην υπέροχη αμερικανική οικονομία. Ας βρουν άλλο κορόιδο. Δεν υπάρχει περίπτωση οι BRICS να αντικαταστήσουν το αμερικανικό δολάριο στο διεθνές εμπόριο και όποια χώρα προσπαθήσει θα πρέπει να ξεχάσει την Αμερική. Πολύ σημαντικές οι δηλώσεις. Θα δούμε στην πράξη τι θα γίνει. Να πάμε λοιπόν και στο τελευταίο θέμα, είναι Ρωσία-Ουκρανία. Εκεί δεν έχουμε ιδιαίτερα εξελίξεις διαφορετικές από αυτές των προηγούμενων ημερών. Απλώς επισκέφθηκαν σήμερα το Κίεβο. Για να δούμε επακριβώς ποιοι. Η νέα επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας Κάγια Κάλλας, ο νέος πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Αντώνιο Κώστα, καθώς και υπεύθυνη για τη διεύρυνση η κυρία Μάρτα Κος, οι τρεις τους. Και έδειξαν, πήγαν με τρένο, συναντήθηκαν και με το Ζελένσκι και έκαναν δηλώσεις, ιδιαίτερα η Μάγια Κάλλας: δεν δίνουμε ελεημοσύνη, εμείς στηρίζουμε την Ουκρανία, θα συνεχίζουμε να στηρίζουμε την Ουκρανία. Ήταν μια επίσκεψη συμβολική μεν, αλλά με πολιτικό στίγμα και αποφασιστικότητα ότι θα συνεχιστεί η υποστήριξη της Ευρώπης στην Ουκρανία. Να πούμε ότι η Ευρώπη έχει δαπανίσει συνολικά περίπου 125 δισεκατομμύρια δολάρια για να στηρίξει την Ουκρανία, ενώ η ΗΠΑ περισσότερα από 90 δισεκατομμύρια δολάρια. Και αυτά γίνονται σε μια στιγμή που οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι σε ένα μεταβατικό στάδιο και ίσως να διαφοροποιήσουν επί τα ελάττω τη βοήθεια που δίνουν στην Ουκρανία. Η βοήθεια προς την Ουκρανία δεν είναι φιλανθρωπία. Μία νίκη της Ρωσίας θα σκληρύνει αναμφισβήτητα την Κίνα, το Ιράν και την Κορέα, είπε η νέα Επίτροπος Εξωτερικής Πολιτικής. Σύμφωνα με την ίδια, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα συνεχίσει να επιδιώκει να βρεθεί το Κίεβο σε ισχυρή θέση σε περίπτωση διαπραγματεύσεων με τη Ρωσία. Ωστόσο, παραδέχθηκε ότι γίνεται ολοένα και πιο δύσκολο για τις 27 χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συμφωνήσουν στα νέα μέσα για την ενίσχυση της στήριξης της Ουκρανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτός ο πόλεμος διαρκεί εδώ και κάποιο καιρό και γίνεται ολοένα και πιο δύσκολο να το εξηγήσουμε στους συμπολίτες μας. Ωστόσο, δεν βλέπω άλλη λύση. Και τέλος, ο Διεθνής Οργανισμός Ατομικής Ενέργειας ανησυχεί γιατί οι επιθέσεις της Ρωσίας γίνονται σε υποσταθμούς ηλεκτρικής ενέργειας, οι οποίοι είτε παίρνουν είτε δίνουν ρεύμα στους πυρηνικούς σταθμούς παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Και αυτή η κατάσταση δημιουργεί και κίνδυνο πυρηνικού ατυχήματος. Γιατί τα 2 τρίτα της ηλεκτρικής ενέργειας παράγονται
από αυτά τα εργοστάσια, 3 εργοστάσια έχει πυρηνικής ενέργειας νομίζω η Ουκρανία, με 9 αντιδραστήρες και παράγουν τα 2 τρίτα της ηλεκτρικής ενέργειας της χώρας. Αποκόπτοντας ή θέτοντας εκτός λειτουργίας αυτά τα 3, στην ουσία παραλύει η χώρα. Κατά τα άλλα, συνεχίζεται ο πόλεμος εκεί, θα δούμε με την έλευση του Τραμπ τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και απόψε. Ευχόμαστε και πάλι καλό μήνα και να ετοιμαστούμε όλοι για να κάνουμε και καλά Χριστούγεννα. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.